Ποια είμαι εγώ? Εσύ είσαι πάντα. Ποια είμαι εγώ? Ποια είσαι η Τζίνα. Και τι είπες θα πεις της Αργυρένιας? Ήθελα να της πω καλή ελευθεριά. Με έναν πόνο να το κάνει. Και περιμένω να το κάνει. Ό,τι είναι. Το πρώτο, η καλορίζικη μάνα λέει, κάνει πρώτα κόρη. Ναι. Λοιπόν, έχει το νου σου. Να κάνεις κόρη. Κατά παραγγελία. Ό,τι να είναι, ό,τι ήταν το παιδάκι, να είναι καλορίζικο, καλή ελευθεριά. Η ώρα η καλή, το αγκαλιάσετε, να το σηκώσετε, να είναι καλορίζικο και σε εσάς σε όλες. Και να μου το φέρετε, πες. Και να μου το φέρετε στην Αμερική. Έλατε να το βαφτίσετε εδώ να. Έλατε να το βαφτίσετε εδώ να. Πολύ πολύ και να το πούμε και εμείς. Ναι, ναι. Να το πούμε και εμείς. Για το Χαράλαμπο. Τι θα του πεις του Χαράλαμπου? Χαράλαμπου. Έφτιαξε, τι έκανε. Προσπαθεί να βρει δουλειά. Δεν είναι ακόμα. Όχι. Πότε θα βρει. Μπινγκότσινη πέφτει. Δεν πειράζει, δεν έχει βρει δουλειές ο κακόπερος, δεν έχει δουλειές. Υπομονή κάνε, είναι γιος του, μην τον αγριεύει. Δεν τον αγριεύω. Αν τον μερώνεις, θέλει να δουλέψει το κακόπερο, αλλά δεν βρίσκει. Δεν βρίσκει. Ό,τι βρει πιο το κάνει ψηλά χαμηλά. Έτσι όπως είναι η Ελλάδα τώρα, Αυτό είναι. Εδώ καλοί σπουδασμένοι και δεν βρίσκουν. Όχι να πούμε τα παιδάκια του σχολείου που τελειώνουν και θέλουν δουλειά. Σιγά σιγά θα βρει να την πιάσει, να σωθεί. Το κορίτσι? Και το κορίτσι να δώσει όμορφα. Η Στέλλα? Είναι καλή η Στέλλα, είναι καλή κοπελίτσα, να την πάρει. Μην την παραρίχνει. Μαζί του να την έχει πάντα. Είναι καλή και έχουν κιόλα. Έχουν κιόλα. Με τι, για σπίτια έχουν και λεφτά έχουν. Να τους έχει καλά. Πάνω απ' όλα. Αν την έχει καλά την κοπελίτσα και είναι και όμορφη και από καλή οικογένεια, τι θέλει ακόμα. Ναι, να είσαι καλά να έρθεις και στο γάμο του, Άρτο και στο γάμο, ναι. Οκ. Ναι. Άλλα, το κλείσαμε.